Ποτσίκνα. Ο παππούς ο Τάστος μαγειρεύει. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Αποφάσισα να φτιάξω λουκάνικα και φέτος, όπως είδατε και στο βίντεο, έχω φτιάξει μια ερασιτεχνική κατασκευή για ψυχρό κάπνισμα. Φέτος θα τα κάνω μόνο με χοιρινό κρέας τα λουκάνικα και επειδή τα τελευταία που είχα φτιάξει δεν ήταν και τόσο ζουμερά όσο τα περίμενα, έψαξα λιγάκι και βρήκα κάποιες πιο σωστές αναλογίες σε σχέση ψαχνό με λίπος. Τα δικά μου λουκάνικα φέτος θα έχουν 35% λίπος. Οι ειδικοί λένε ότι κατά μέσο όρο το χοιρινό κρέας έχει 14% λίπος. Για να το φτάσω εγώ στα 35% θα προσθέσω και σκέτο λίπος. Έχω εδώ λαιμό, έχω εδώ σπάλα, πανσέτα και λίπος, λαρδί. Το συνολικό βάρος του κρέατος είναι 5 κιλά. Θα σας γράψω στη συνταγή πόσα γραμμάρια είναι το κάθε κομμάτι. Αυτά ήδη τα έχω κόψει σε λωρίδες για να περάσουν από τη μηχανή του κιμά. Υπολείπεται να κόψω και αυτά και είμαστε έτοιμοι να τα περάσουμε από τη μηχανή του κιμά και να τα ζυμώσουμε. Τώρα στο θέμα των μπαχαρικών και των μυρωδικών, εκεί δεν υπάρχουν όρια. Αν πάτε σε μια περιοχή της Ελλάδος που κάνουν λουκάνικα, αν πάτε σε 10 διαφορετικά σπίτια θα έχετε και 10 διαφορετικές συνταγές. Εγώ επέλεξα σαν βάση μια συνταγή από την Άνδρο, αλλά όπως σας είπα σαν βάση. Θα προσθέσω και κάποια δικά μου στοιχεία. Θα τα δούμε αυτά στην πορεία. Τα μπαχαρικά και μυρωδικά που θα βάλω στα λουκάνικα είναι τα εξής. Θρούμπι δικής μου παραγωγής. Μαραθός προσάγριος τον έχω μαζέψει εγώ και τον έχω στεγνώσει. Κρασί κόκκινο. Γλυκάνισσος. Καυτερή πιπεριά. Εγώ εδώ έχω μπούκοβο. Θαλασσινό χοντρό αλάτι. Μπαχάρι. Αυτά λέει η συνταγή της Άνδρου. Μία που βρήκα. Τώρα φυσικά και στην Άνδρο υπάρχουν παραλλαγές. Έτσι δεν κολλάμε. Αυτά που θα προσθέσω εγώ επιπλέον. Πιπέρι μαύρο. Κολιανδρό και κίμινο. Όπως είπα, αναλογίες, ποσότητες στη συνταγή που είναι κάτω από το βίντεο και πιο αναλυτικά στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com ή grandpatasos.com. Έχω ζυγίσει όλα τα μπαχαρικά. Αυτά εδώ μέσα πρέπει να τα περάσουμε από το βουδί ή από μήλο. Καλύτερα λίγα γιατί όλα μαζί δεν γίνεται δουλειά και μαζί και λίγο χοντρό αλάτι βοηθάει καλύτερα.Όπο ευωδίες. Εδώ είναι τα αλεσμένα μπαχαρικά, οπότε προσθέτω τώρα μέσα και το πούκοβο και το θρούμπι. Δεν έχω χρησιμοποιήσει τίποτα έτοιμο αλεσμένο, όλα είναι φρέσκο αλεσμένα. Εσείς φίλοι μου που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, νομίζω πως ήρθε η ώρα να το πράξετε. Εκεί κάτω δεξιά είναι το κουμπάκι, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούριο βίντεο θα παίρνετε ειδοποίηση. Να είστε καλά. Επειδή το θέλω χοντροκομμένο, θα περάσω το κρέας από 13 δίσκο, 13 χιλιοστά. Τέλεια, χοντρός, έτσι ακριβώς όπως τον ήθελα. Το έχω βάλει σε μεγαλύτερη λεκάνη για να μπορώ να το ζυμώσω. Τώρα εδώ θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά μας και τα μυρωδικά μας και το κρασί. Και τώρα δούλεμα, καλό ανακάτεμα, πολύ καλό. Αφού έγινε καλό, πραγματικά καλό ανακάτεμα, μπορούμε τώρα αν θέλουμε να το αφήσουμε στο ψυγείο κάνα 2 ώρες να τραβήξει πριν το περάσουμε
στα έντερα. Έκανα ένα δοκιμαστικό να δω πως είναι στα μπαχαρικά και στο αλάτι πιο πολύ. Οπότε τώρα ευκαιρία να χτυπήσουμε και ένα τσιμπουράκι για να πάει καλά η δουλειά, άντε στην υγεία μας. Πού και να καπνιστούν. Τα έντερα είναι χοιρινά, είναι 28-30, είναι η διάμετρος σε χιλιοστά. Εδώ αυτά τα παρήγγειλα σε κάποιο προμηθευτή και μου ήρθαν ταχυδρομικώς, ωραία συσκευασμένα και αλατισμένα. Τα άφησα 20 λεπτά σε ζεστό νερό και τα ξέπλυνα να φύγει το αλάτι και τώρα τα έχω περίπου 2 ώρες σε κρύο νερό, οπότε είναι έτοιμα να τα γεμίσουμε. Τα φούσκωσα λιγάκι με ένα καλάμι και έχουν μέσα αέρα και διαπίστωσα ότι περνάνε πολύ πιο εύκολα τώρα πάνω στο χωνί. Μια χαρά. Τώρα πάνε τρέχοντας. Θα το κόψουμε εδώ σε αυτό το σημείο και θα του κάνουμε εδώ ένα κόμπο. Έτσι ακριβώς. Για να μην έχει μέσα αέρα, τραβάμε και το υπόλοιπο ώσπου να φτάσει ο κόμπος στο χτένι, που λέει και η παροιμία. Οπότε τώρα είμαστε έτοιμοι να βάλουμε μπρος τη μηχανή και να γεμίζουμε λουκάνικα. Δεν τον έφερα όλο το κιμά, το φέρνω λίγο για να μην ζεσταίνεται, ο υπόλοιπος είναι στο ψυγείο. Για να πάμε και το τελευταίο. 5 κιλά κρέας. Αυτά τώρα θα τα κρεμάσω και θα τα αφήσω 2 μέρες στον αέρα, σε καλά αεριζόμενο χώρο, και μετά από 2 μέρες θα τα καπνίσω. Σας τα είπα σε κιλά, σας τα λέω και σε μήκος. 9 μέτρα και 70 εκατοστά. Άρα λοιπόν θα χρειαστείτε τουλάχιστον 10 μέτρα χοιρινά έντερα. Επειδή είναι πάρα πολύ μακριά και δεν θα με βολέψει στο κάπνισμα, θα τα κάνω λίγο πιο κοντά, χωρίς να τα κόψω φυσικά, έτσι. Πατάμε λίγο εδώ σε ένα σημείο, στο μάκρος που θέλουμε. Να σπρώξουμε λιγάκι και το περιεχόμενο. Και εδώ. Φέρνουμε αυτό έτσι 2 στροφές. Κάνω και τα υπόλοιπα και τα κρεμάω για 2 μέρες να στραγγίσουν πριν το κάπνισμα. Εδώ βλέπουμε τα βότανα, μυρωδικά αλλά και ροκανίδια που συνέλεξα για να καπνίσω τα λουκάνικα. Έχω θρούμπι, μαραθόσπορο, πεύκο, φύλλα ελιάς, δενδρολίβανο, φασκόμηλο, φύλλα λεμονιάς, ροκανίδι οξιάς, ροκανίδι δρύινο, φύλλα δάφνης, θυμάρι, ματζουράνα φρέσκια και πράσινα κουκουνάρια από κυπαρίσι. Ανάβω τα κάρβουνα στο μικρό ντενεκάκι και ρίχνω ροκανίδια στο μεγάλο. Τα λουκάνικα κρέμονται στο θάλαμο καπνίσματος. Ξεκινάμε. Η ώρα είναι 8:30 το πρωί.
Εντάξει, έρχεται ο καπνός. Καπνίζει αργά και σταθερά. Ώσπου να ανοιχτώσει έχουμε ώρες πολλές ακόμη. Θα προσθέτω τα υλικά για το κάπνισμα εναλλάξ. Οξιά. Δρύνα ροκανίδια. Φύλλα λεμονιάς. Φύλλα ελιάς. Κουκουνάρι από κυπαρίσι. Θα το κόψω στη μέση. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε κι άλλο. Γεια μας Γιάννη. Γεια σας. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Ο φίλος μου ο Γιάννης. Γνωριστήκαμε μέσω του καναλιού και είμαστε και γείτονες και δεν το ξέραμε. Ακριβώς. Ούτε 15 χιλιόμετρα δεν μας χωρίζουν. Και είναι και από την Κρήτη. Πώς το είναι το χωριό σου? Αστυράκι. Αστυράκι Ηρακλείου. Θα κάνουμε καμιά συνταγή από το Αστυράκι, Βεβαίως. Γιατί όχι. Άντε να είμαστε καλά. Την υγεία μας. Ωραία Γιάννη, κάνει και κρύο σήμερα. Τι λέει εδώ, 6 βαθμούς λέει το θερμόμετρο, Καλά που έχουμε και το δώρο του Λουίτζι να πούμε εδώ. Και με ένα ξύλο ποταμίσιο. Κάνει καλή δουλειά. Το καπνιστήρι πάει μια χαρά. Σιγά σιγά και σταθερά. Δεν θέλει πολύ καπνό. Θέλει διάρκεια. Ο καπνός σας είναι λίγος, αλλά διάρκεια. Ώρες. Συνεχόμενες. Αυτό φτάνει. Δεν χρειάζεται να του μανιάσουμε όλη την γειτονιά εδώ. Είχαν 40 χρόνια περίπου. Αυτές ζουν παραπάνω. Δεν ζουν πολλά χρόνια. 200. Αλλά πώς καταλαβαίνεις ότι πρέπει να καιρός για να δουλεύει. Κοίταξε, εδώ έχουμε εμείς 4. Α, δύο έχουν δει. 4 είναι. Γιάννη, να είμαστε καλά. Καλές γιορτές. Τι άλλο να πούμε. Και με το καλό να ξεπερδεύσουμε από αυτό που μας Τώρα έγινε. έρχεται καινούργιο, δεν είναι ότι δεν διάβασα, δεν άκουσα. Άκουσα, ακούω εκεί, αλλά πιστεύω ότι θα το παλέψω. Θα προλάβουμε να φάμε κανένα λουκάνικο. Άντε, γεια μας. Την υγεία μας. Το άτιμο, το τσίπουρο. Αυτό είναι καυτερή οικογένεια. Κοντή Κατερίνα. Να και το ψωμάκι. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι επιστήμονας, αλλά ούτε και αγράμματος. Έμαθα αρκετά γραμμένα στη ζωή μου. Ποτέ μου όμως δεν έμαθα πώς τονίζω ένα επώνυμο όταν είναι με κεφαλαία γραμμένο. Κι εγώ έχω και τέτοια Δηλαδή τώρα κοιτάζω το επώνυμό σου και λέω τι είναι. Όπως είχαμε φανταζείς, όπως έχουμε πολλά σε Γεια μας. Βρε τι γίνεται με το κρύο. Θα το χαλάσω ή σκοπό να τραβήξει. Για να τα χαλάσουνε. Άκου λέει. Πάρε και ψωμάκι. Όλες βγήκε. Φέρε του, δεν ξέρω. Τσιγάρια αυτό το λέτε, το τσιγαριστό. Τσιγάριστο. Έτσι το λένε στα Χανιά. Γιατί εγώ τσιγαριστό το ακούω συνήθως. Κοντεύει 4 η ώρα. Ο Γιάννης έφυγε. Θα περάσει αύριο να πάρει το μερτικό του. Πάμε καλά, αργά και σταθερά. Συνεχόμενος καπνός από το πρωί 8.30 ώρα. Πάμε για τελευταία ώρα. Άρχισε να ανοιχτώνει.
Καπνίστηκαν συνολικά για 10 ώρες και έμειναν όλη τη νύχτα μέσα στο καπνιστήριο. Και εκεί που περίμενα να γίνουν τα κάρβουνα για να ψήσω το λουκάνικο, χτυπά το κινητό μου και βλέπω εικονομήνυμα από το Γιάννη. Μου έστειλε μια μαντινάδα και με συγκίνησε. Με την άδειά του σας την παρουσιάζω. Χίλια καλωσορίσαμε στο Τάσου μας στο σπίτι, που έχει απ' όλα τα καλά και πράγμα δεν του λείπει. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Η πρόβα τζενεράλ. Πω τσίκνα. Τσιπουράκι με το τρουσάκι και με το λουκάνικο το καπνιστό. Όχι ότι δεν πάει και το κρασί το κόκκινο στην υγειά μας. Για να κόψω. Έτσι ζουμερά ζουμερά. Αυτά είναι. Πω. Τι πράγμα. Λοιπόν, θα το δοκιμάσω τελείως σκέτο πρώτα για να δούμε τι κάναμε. Μια πάρα πολύ ισορροπημένη γεύση, χωρίς να υπερέχει κάτι. Τέλειο και στο αλάτι, πικάντικο, με ελαφρύ το άρωμα του καπνού. Για να του στάξω και λίγο λεμόνι. Το κρεμμυδάκι πάντα πάει, έτσι δεν είναι? Δεν σας λέω τίποτα. Πανηγιά μας. Μια ντοματούλα τροσί. Και ψωμάκι φρυγανισμένο. Πω. Λίγη πιπεριά τουρσί καυτερή.
Καλές γιορτές. Και όπως πάντα, με αγάπη, παππούς Τάσος.